Φίλοι μου, γεια σας. Θα θυμάστε οι περισσότεροι ότι πριν 2 χρόνια είπαμε να δοκιμάσουμε το μονοπάτι του Μενάλου, το οποίο είναι 72 χιλιόμετρα και ξεκινάει από τη Στεμνίτσα και καταλήγει στα Λαγκάδια. Τότε το είχαμε κάνει με το φίλο μου τον Άρη. Μπήκαμε μέσα στο μονοπάτι, ταλαιπωρηθήκαμε, αλλά όλη αυτή η ομορφιά της φύσης μας αποζημίωσε. Σήμερα είμαστε εδώ με τον Χρήστο και είπαμε να κάνουμε το δεύτερο μέρος, το οποίο είναι από τη Δημητσάνα μέχρι το Ζυγοβίστη. Και είμαστε εδώ στη Δημητσάνα και θα ξεκινήσουμε από εδώ, να δούμε όλες αυτές τις ομορφιές και να καταλήξουμε στο Ζυγοβίστη. Παρακολουθήστε αυτό το επεισόδιο και να είστε σίγουροι ότι θα απολαύσετε την κάθε εικόνα και το κάθε πλάνο που θα σας δείχνουμε. Τα χωριά της Αρκαδίας κρύβουν μοναδικές ομορφιές που είναι δύσκολο να τις ανακαλύψεις μόνο μιας. Διαβάσαμε για το μονοπάτι του Μενάλου, του πρώτου πιστοποιημένου μονοπατιού από την Έρα στην Ελλάδα και είπαμε ναι, πάμε να το διασχίσουμε. Μα με τη μία όμως είναι 75 χιλιόμετρα, ξεκινώντας από τη Στεμνίτσα και τερματίζοντας στα Λαγκάδια. Χωρίζεται όμως σε 8 τμήματα και αυτό μας βόλευε. Χωρίς πολλά λόγια, ξεκινήσαμε από το πρώτο μέρος, Στεμνίτσα Δημητσάνα. 5 ώρες περπάτημα, 12,5 χιλιόμετρα, γνωρίζοντας την ιστορική μονή προδρόμου, την παλιά μονή Φιλοσόφου, αλλά και τη νέα, περπατήσαμε δίπλα στο Λούσιο ποταμό, μεταξύ του Αγίου Ανδρέα και της αρχαίας Γόρτινας και καταλήξαμε στη Δημητσάνα, στο Μουσείο Ιδροκίνησης. Από εκεί που θα ξεκινήσουμε το σημερινό μας οδηπορικό. Όσοι όμως επιθυμείτε να δείτε πώς ξεκίνησαν όλα, μπορείτε να παρακολουθήσετε όποτε το επιθυμείτε το επεισόδιό μας γυρίζοντας στη Στεμνίτσα. Και για να δείτε ότι σας λέω την αλήθεια, αυτός εδώ είναι ο χάρτης του μονοπατιού. Ξεκινάει από τη Στεμνίτσα και μπαίνεις μέσα εδώ, θα δεις τη μονή προδρόμου, θα δεις τη Φιλοσόφου, θα δεις την παλιά μονή Φιλοσόφου που θα σας πω εγώ στη διάρκεια του επεισοδίου τι ακριβώς συνέβαινε, και έρχεσαι και βγαίνεις εδώ, Δημητσάνα. Εμείς λοιπόν θα κάνουμε σήμερα αυτό εδώ το μέρος, Δημητσάνα με Ζυγοβίστη, και ό,τι υπάρχει εδώ θα το δούμε παρέα. Λίγο πριν φτάσετε στη Μονή των Εμιαλών, θα σταματήσετε εδώ, στο λινό των Κολοκοτρωναίων. Που τι σημαίνει λινός? Σημαίνει πατητήρι. Ακούστε εδώ αυτή την ιστορία που έχει πολύ μεγάλη σημασία. Το 1806 οι Κολοκοτρωναίοι είχαν αρχίσει εδώ το κλέφτικο στην περιοχή. Όμως η τουρκική εξουσία, σε συνεργασία με την Εκκλησία, είχαν αρχίσει την καταδίωξή τους. Βρέθηκαν λοιπόν σε αυτόν εδώ το λινό ο αδερφός του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, ο Γιάννης, μαζί με άλλα ξαδέρφια του, Κολοκοτρωναίους, και είχαν κλειστεί για να μπορέσουν να κρυφτούν. Ένας μοναχός όμως, από τη Μονή, φοβούμενος τον αφορισμό της Εκκλησίας, τους κατέδωσε στο τουρκικό απόσπασμα. Οι Κολοκοτρωναίοι είχαν κρυφτεί εδώ μέσα, στο πατητήρι. Είχαν μπει εδώ, το οποίο είναι πάρα πολύ στενό, και είχαν κρυφτεί από το τουρκικό απόσπασμα. Όμως οι Τούρκοι έβαλαν φωτιά με θειαφοκαίρι εδώ, στα κλίματα που είχε το πατητήρι, και αναγκάστηκαν να κάνουν την ηρωική έξοδο οι Κολοκοτρωναίοι, γιατί είχαν πνιγεί από το θιάφι και από τις αναθυμιάσεις. Και μόλις βγήκαν οι Κολοκοτρωναίοι που είχαν πνιγεί από τις αναθυμιάσεις, οι Τούρκοι τους σκότωσαν όλους. Και γι' αυτό εδώ είναι ένα πολύ ιστορικό σημείο πριν μπείτε στη Μονή των Εμιαλών.
πόσο εκπληκτικό σημείο είναι αυτό που βρισκόμαστε. Είμαστε κάτω από έναν βράχο, όπου παλιά ήταν η Αγία Τριάδα και τα κελιά των μοναχών, και σήμερα είναι η Μονή των Εμιαλών, η οποία ιδρύθηκε στις αρχές του 17ου αιώνα. Και προφανώς το όνομά της το πήρε από τους ιδρυτές της, οι οποίοι ήταν από τους Εμιαλούς της Μεσσηνίας. Υπάρχει και μια άλλη εκδοχή βέβαια, ότι το πήρε από τα σαλιγκάρια, που στη Μάνη λέγονται Μιαλοί, αλλά δεν νομίζω. Γιορτάζει στις 8 Σεπτεμβρίου και είναι αφιερωμένη στη γέννηση της Θεοτόκου. Θα κατηφορήσουμε τώρα, να μπούμε μέσα στη Μονή, να τη δείτε κι εσείς, και πραγματικά είναι μια μαγεία. Δεν χορταίνεις εδώ τις ομορφιές. Άγιος Ιωάννης, ακριβώς πάνω από το Μουσείο Υδροκίνησης, σε ένα μαγευτικό τοπίο, πλατάνια από πάνω, ήχοι του νερού που μπαίνουν μέσα στους μήλους. Η Δημητσάνα μας κοιτάει και μας περιμένει για να ξεχυθούμε στα σοκάκια της, και βέβαια όταν θα έρθεις εδώ θα απολαύσεις αυτήν εδώ την ομορφιά της φύσης που απολαμβάνουμε κι εμείς. Και όταν θα βγεις από το μονοπάτι του Μενάλου, το πρώτο μέρος, Στεμνίτσα Δημητσάνα, θα βγεις εδώ, που είναι το Μουσείο της Υδροκίνησης. Ένα εκπληκτικό μουσείο που, φεύγοντας, αυτά τα νερά εδώ που βλέπετε, που έρχονται από το βουνό, δίνουν τη λειτουργία στους παλιούς μήλους, στους μπαρουτόμηλους, στους αλευρόμηλους και όλα αυτά που θα πρέπει να δεις, γιατί θα μάθεις την ιστορία εδώ του πώς δούλευαν το αλεύρι, πώς φτιάχνανε μετά το τσίπουρο, αλλά και βασικά γιατί είναι γνωστή η Δημητσάνα, για τον μπαρούτι της, διότι εδώ φτιαχνόταν τον μπαρούτι και μέσα υπάρχει αυθεντικός παλιός μπαρουτόμηλος. Όπως ακριβώς τα λέγαμε, το νερό έρχεται από ψηλά, από το βουνό και μπαίνει εδώ, στο νεροτριβείο. Αυτό εδώ που βλέπετε ήταν ο νεροτριβιάρης με το ξύλο, αυτό που είναι εκεί, και έπλαινε τα ρούχα. Έκανε αυτή τη βρώμικη δουλειά, να πλένει τα βρώμικα ρούχα και να τα κάνει καθαρά. Είναι απίστευτο το μουσείο. Μην τολμήσεις και δεν έρθει κανένας. Αυτό το πραγματικά υπέροχο μουσείο που μαθαίνεις τα πάντα, που μαθαίνεις πώς λειτουργούσαν οι αλευρόμηλοι, πώς φτιαχνόταν το τσίπουρο. Φτάσαμε εδώ, ακριβώς στον Μπαρουτόμηλο, σε αυτόν που έχει γίνει γνωστή η Δημητσάνα, διότι εδώ φτιάχναν τον μπαρούτι. Και μιλάμε για πολύ μπαρούτι, αλλά θα πάμε μέσα να δούμε πώς το φτιάχνανε.
Η Δημητσάνα είναι ένας από τους πλέον δημοφιλείς προορισμούς της ορεινής Αρκαδίας, είναι διατηρητέος οικισμός από το 1978, πλούσιος σε ιστορία και παραδόσεις, χτισμένος αμφιθεατρικά σε 2 αντικριστούς λόφους πάνω από το φαράγγι του Λούσιου ποταμού. Η Δημητσάνα είναι χτισμένη σε 950 μέτρα υψόμετρο πάνω στα ερείπια της μεγάλης αρχαίας πόλης Τεύθης. Πετρόχτιστα κτίρια, φιδωτά δρομάκια, πέτρινα γεφύρια, μουσεία αλλά και πολλά μοναστήρια και βυζαντινές εκκλησίες συνθέτουν την εικόνα ενός εκ των ομορφότερων χωριών της Πελοποννήσου. Δεν υπάρχει καλύτερο σημείο από αυτό που βρισκόμαστε για να μιλήσουμε για τη Δημητσάνα. Είμαστε σε 960 μέτρα υψόμετρο πάνω στην μικρή αρκαδική αρχαία πόλη Τεύθης. Εδώ, κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας, διαδραμάτισε μεγάλο ρόλο με το κρυφό σχολείο, αλλά και κατά την Επανάσταση του 1821 με το δημητσανίτικο μπαρούτι, το οποίο το φτιάχνανε εδώ. Πίσω μου είναι ο Γρηγόριος ο Πέμπτος, που γεννήθηκε εδώ. Και άλλος ένας μεγάλος ήρωας της Επανάστασης που γεννήθηκε ακριβώς σε αυτό το χωριό ήταν ο παλαιόν πατρών Γερμανός, όπου τα σπίτια τους διασώζονται και των δύο. Την αρχαία Τεύθης είχε επισκεφθεί ο Παυσανίας το 174 μετά Χριστόν και σύμφωνα με την παράδοση είχε στείλει δικό της στρατιωτικό σώμα στον Τροϊκό πόλεμο με ηγεμόνα τον Τεύθη. Όμως εκείνος τραυμάτισε με δόρυ τη Θεά Αθηνά και εκείνη τον τιμώρησε στέλνοντάς του ανίατη ασθένεια. Αυτό το ρολόι της Αγίας Κυριακής έφτασε εδώ στη Δημητσάνα το 1900 και είναι δωρεά των κατοίκων της Δημητσάνας που ζουν πλέον στη Νέα Υόρκη και το φιλοτέχνησαν γλύπτες από την Τίνο. Το 1764 δημιουργήθηκε η Ελληνική Σχολή και έφυγε από τη Μονή Φιλοσόφου και ήρθε εδώ στη Δημητσάνα. Και πίσω μας είναι η βιβλιοθήκη, όπου μέχρι την Επανάσταση του 1821 φιλοξενούσε 5.000 βιβλία, ιερά έγγραφα, χειρόγραφα, πατερικά κείμενα, λεξικά. Όμως, κατά τη διάρκεια της Επαναστάσεως, όλος αυτός ο πνευματικός πλούτος, μαζί και με την παρούτη εδώ της περιοχής, χρησιμοποιήθηκαν για να φτιαχτούν φουσέκια για την Επανάσταση. Στις μέρες μας όμως έχουν μείνει μόνο 500 κομμάτια. Και σήμερα η βιβλιοθήκη ανοίξει στο Υπουργείο Παιδείας και μέσα έχει έναν πραγματικό θησαυρό. Εκτός από όλα αυτά τα σπουδαία βιβλία που έχουν απομείνει, υπάρχει σε μια ειδική λάρνακα τα οστά του παλαιών πατρών Γερμανού, που και εκείνος ήταν από εδώ. Υπάρχει η σέλα του Παπαφλέσσα και πολλά ξύφη.
Όπως είχαμε πει, από τη Δημητσάνα ήταν ο Γρηγόριος ο Πέμπτος και βρισκόμαστε μέσα στο κελάρι του σπιτιού του, το οποίο σήμερα έχει γίνει ένα μικρό παρεκκλήσιο για τη μνήμη του. Πάνω, η κεντρική οικία έχει γίνει το εκκλησιαστικό μουσείο εδώ της Δημητσάνας, όπου μπορεί να βρεις πάρα πολλούς εκκλησιαστικούς θησαυρούς. Όμως ανοίγει κατόπιν συνεννοήσεως με την Μονή εδώ και την Ιερά Αρχιεπισκοπή της περιοχής. Όμως εμείς αισθανόμαστε το δέος που βρισκόμαστε στην οικία του Γρηγορίου του Πέμπτου, ο οποίος στιγμάτισε και έδωσε τη ζωή του για εμάς στην Επανάσταση του 1821. Και για όσους από εσάς είστε θαραλέοι, εδώ θα καταλήξετε. Το δεύτερο μέρος του μονοπατιού εδώ στο Μέναλο είναι η Δημητσάνα Ζυγοβίστη και θα καταλήξετε εδώ στο Αγνάντιο. Θα βγείτε εδώ και μετά οι επιλογές είναι οπωσδήποτε το βιβλίο με τους σωματοφύλακες Θεόδωρου Κολοκοτρώνη και μετά μπείτε στο χωριό, έχει μεγάλη ιστορία και έχετε και πολύ πράγμα να τσιμπήσετε. Ωραίο φαγητό και πολύ όμορφη ατμόσφαιρα. Και όταν θα βγείτε στο Ζυγοβίστη, ερχόμενοι από Δημητσάνα, γιατί όπως έχουμε πει είναι το δεύτερο μέρος του μονοπατιού εδώ στο Μέναλο, θα συναντήσετε αυτό το τεράστιο βιβλίο. Αυτό το βιβλίο των 24 σελίδων, που πάνω γράφει ότι είναι το σώμα των αθανάτων του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, δηλαδή των ανθρώπων που ήταν οι σωματοφύλακες του. Το Ζυγοβίστη είναι ορεινό χωριό της Αρκαδίας. Είναι χτισμένο σε υψόμετρο 1160 μέτρων στις πλαγιές του Μενάλου και αποτελεί έναν από τους πιο ορεινούς οικισμούς της Πελοποννήσου. Το 1927 του αποδόθηκε η ονομασία Ζυγός, η οποία τελικά δεν διατηρήθηκε, καθώς το 1932 επανήλθε η παλιότερη ονομασία. Οι πρώτοι κάτοικοι του χωριού, αλλά και οι ιδρυτές του, ήταν οι Κοντογιανναίοι, οι οποίοι ήρθαν από τη Μεσσηνία για να γλιτώσουν από τους Τούρκους. Οι κάτοικοι εδώ του χωριού είχαν σημαντικό ρόλο στην Επανάσταση του 1821. Ήταν οι πρώτοι που ακολούθησαν τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη και εκείνος τους χρησιμοποίησε ως σωματοφύλακες και δημιούργησε το Σώμα των Αθανάτων. Και προς τιμήν τους, η κεντρική πλατεία φέρει αυτό το όνομα. Εδώ είμαστε στην εκκλησία της Μεταμορφώσεως του Σωτήρος, μέσα στο Ζυγοβίστη και ακριβώς στην πλατεία Αθανάτων. Και αυτή η εκκλησία, λέει η παράδοση, ότι φτιάχτηκε μέσα σε 40 μέρες, το 1810. Και μάλιστα, εκτός από τα πολύ όμορφα ξυλόγλυπτα στο τέμπλο του, λένε ότι υπάρχει και ένας πολυέλαιος, ο οποίος τον έφερε ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης από το σεράι του Χουρσίτ Πασά.
βάλτε τον εαυτό σας και γυρίστε τον πίσω, αρκετά χρόνια, στο 1828. Ότι είστε μαθητές σε αυτό εδώ το σχολείο, το οποίο είναι το Καποδιστριακό σχολείο εδώ στο Ζυγοβίστη, που λειτουργήσε, όπως είπαμε, από το 1828 μέχρι το 1957 και ανακαινίστηκε αργότερα, πολύ αργότερα, και σήμερα είναι το πνευματικό και πολιτιστικό κέντρο του Ζυγοβιστίου. Και όπως θα περπατάς μέσα στα σοκάκια εδώ στο Ζυγοβίστη, θα σκάσεις πάνω σε αυτό εδώ το παλιό σπίτι, που είναι ακριβώς αυτό που λέει η ταμπέλα. Είναι η πρώην ταβέρνα των Ασίκηδων από το 1748. Ποιοι ήταν οι Ασίκηδες? Ήτανε λαϊκοί καλλιτέχνες από τα βάθη της Ανατολίας, οι οποίοι εκπροσωπούσαν το λαϊκό τραγούδι και την ποίηση του τουρκικού πολιτισμού. Και κάπου εδώ είμαστε αναγκασμένοι να σας αφήσουμε, γιατί πραγματικά ήταν μαγευτικά αυτά τα μέρη που είδαμε, πολύ όμορφοι άνθρωποι που συναντήσαμε, και εμείς πριν 2 χρόνια είχαμε ξεκινήσει το μονοπάτι του Μενάλου από τη Στεμνίτσα και είχαμε κάνει το Στεμνίτσα Δινιτσάνα, όπου μπορείτε να το δείτε στα βίντεο που έχουμε στο κανάλι μας, και τώρα ήρθαμε να κάνουμε το Δινιτσάνα Ζυγοβίστη. Εμείς όμως δεν είμαστε τόσο θαραλέοι να πάμε μέσα από το μονοπάτι, αλλά ήρθαμε για εσάς, αφού τελειώσετε την πεζοπορία σας, να σας δείξουμε τι πρέπει να δείτε. Εάν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου και να είστε σίγουροι ότι εμείς στο μονοπάτι θα το συνεχίσουμε. Και ξέρετε, το επόμενο είναι Ζυγοβίστη με Ελάτη. Και βέβαια, μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να είστε γεροί και αισιόδοξοι.